Δίπλα λατρεμένος φάκελος. Τον έχω ονομάσει και άχρηστα. Είναι τα πράγματα τα οποία πραγματικά θεωρώ άχρηστα αυτή τη στιγμή μέσα στο κινητό μου, αλλά δεν μπορώ να τα σβήσω. Μέχρι σήμερα. Ακόμα ένα WWDC έφτασε στο τέλος του και φυσικά επαλήθευσε όλα τα προγνωστικά. Ήταν καθαρά προσανατολισμένο στο κομμάτι του λογισμικού, όντας ένα συνέδριο το οποίο αφορά 100% τους προγραμματιστές. Είμαι ο Βασίλης για το Greek Mac Tutorials και στο σημερινό μας βίντεο θα δούμε ό,τι ανακοινώθηκε χθες στο Παγκόσμιο Συνέδριο της Apple. Ήταν λοιπόν ακόμα ένα συνέδριο στο οποίο η Apple ακολούθησε μια κλασική συνταγή. Στην αρχή βγαίνει πάνω ο Tim Cook ως συνήθως και μιλάει για το πώς πηγαίνουν τα πράγματα στο App Store, από το οποίο ουσιαστικά ξεκινάνε όλα και για τους προγραμματιστές να δώσουν το προϊόν τους, αλλά και για εμάς τους καταναλωτές για να το κατεβάσουμε και να το αξιοποιήσουμε. Τι γίνεται, μας είπε ότι θα μιλήσουμε για τις βασικές πλατφόρμες λογισμικών που έχει αυτή τη στιγμή η Apple. Είναι το watchOS, δηλαδή το λογισμικό για τα Apple Watch, το tvOS, το λογισμικό για το Apple TV, το iOS, το οποίο είναι για iPods, iPhones και iPads, και για το Mac OS X, OS X, όπως θέλετε πείτε, το οποίο ουσιαστικά είναι για τα laptop, τα iMac, τα MacBook, γενικά για τους υπολογιστές. Ξεκινάμε λοιπόν με το watchOS. Ακούστε ποιο είναι το παράδοξο. Έχει κρατήσει ίδιο το προϊόν, δηλαδή το Apple Watch δεν έχει πάρει κάποια σοβαρή και ουσιαστική αναβάθμιση πέρα από διαφορετικά λουράκια, αλλά σου έχει ως τώρα αλλάξει 3 φορές το λογισμικό. Αυτό, αν θυμάμαι καλά, δεν έχει γίνει ποτέ σε συσκευή της Apple. Αυτό τώρα τι δείχνει? Ή δείχνει τρομερή εμπιστοσύνη πάνω στο προϊόν αυτό καθεαυτό, στο Apple Watch δηλαδή από άποψη hardware, το οποίο το θεωρώ λίγο αδύνατο, διότι έχουμε δει όλοι ποια είναι η γενική εικόνα των τιτάνων σχολιασμού πάνω στα hardware για το Apple Watch. Το άλλο, αν το δεις από την άλλη μεριά, είναι ότι δεν ξέρω τι να κάνω με το προϊόν, δεν ξέρω αν θα το συνεχίσω καν, γιατί ακούγονται και κάποιες φήμες ότι το Apple Watch μπορεί απλά να το χώσουν σε μια γωνία, έχει ακουστεί και αυτό. Οπότε απλά του πετάω πάνω καινούριο λογισμικό, είχαμε το watchOS, μετά έγινε watchOS 2 και τώρα ανακοινώνουν watchOS 3 πάνω λοιπόν στο ίδιο hardware. Απλά κάνουν μικρές αναβαθμίσεις στο πώς ο χρήστης του Apple Watch το αντιμετωπίζει, δηλαδή με κάποιες χειρονομίες, με κάποιες πρόσθετες λειτουργίες και εντάξει, σου είπε ότι θα βάλουν τα SOS, ok, καλό είναι, άμα πάθεις κάτι, πατάς το κουμπί για πολλή ώρα και καλεί την έκτακτη βοήθεια, δείχνει πάνω το Medical ID σου και στο τέλος, εντάξει, εκεί που τους προσκυνάς είναι ότι βγάλαμε, λέει το breathe, την ανάσα, την αναπνοή. Δηλαδή εκεί που κάθεσαι θα σου λέει το ρολόι, είσαι πολύ αγχωμένος, ξεκίνα τις ανάσες σου. Επομένως θα είσαι εσύ μέσα σε ένα σημαντικό meeting, θα είσαι κάπου, θα περπατάς και θα λες μισό λεπτό, πρέπει να πάρω ανάσες. Και θα κάνεις έτσι τη γιόγκα σου. Εντάξει, αυτά εδώ, δηλαδή να δω στην Ελλάδα κάποιον να κυκλοφορεί και να λέει μισό λεπτό, έχω το Apple Watch, πρέπει να κάνω λίγο τις ανάσες μου, θα το δω και θα γελάω. Δεν γίνεται. Αυτά είναι τελείως προς Αμερική μεριά. Αυτά εδώ δεν τα έχουμε. Επομένως, γενικά τη γνώμη μου για το Apple Watch την ξέρετε, δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Συνεχίζουμε λοιπόν με το tvOS για το Apple TV. Τι γίνεται? Apple TV, σας έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, αφορά τελείως την Αμερική. Δηλαδή που έχουν εκεί τα ESPN, HBO, AMC, όλα αυτά τα μεγάλα πρακτορεία τα οποία εμείς εδώ τα έχουμε με κάποια Nova, OT TV, κουλουπού κουλουπού. Τώρα, αν θες εσύ να έχεις Apple TV, έχει Apple TV. Βάζουν ένα καινούργιο λογισμικό, λένε ότι το μέλλον της τηλεόρασης είναι στα applications, έτσι είπανε, το οποίο ουσιαστικά τι κάνει? Σου γκρεμίζει τη θεωρία που έλεγε ότι η Apple θα κυνηγήσει την τηλεόραση αυτή καθεαυτή, δηλαδή ότι θα φτιάξει δική της τηλεόραση. Το πάει πλαγίως. Λέει ότι πάρε εσύ το Apple TV, κουμπώσε το στην τηλεόρασή σου και εγώ θα σου έχω εφαρμογές από το Apple Store, θα σου έχω την Siri. Τώρα λέει πλέον μπορείς να ψάχνεις και YouTube, γιατί ουσιαστικά από τη στιγμή που το κουμπώνεις και έχεις πρόσβαση στο ίντερνετ, ας σου έχω μέσα και αυτά τα applications να αναγνωρίζονται από την Siri. Εδώ καλά ένα PlayStation 4 έχεις και σου έχει μέσα YouTube και Netflix. Επομένως δεν γίνεται ένα κουτί σαν το Apple TV να μην σου προσέφερε τέτοια πράγματα. Κάτι άλλο χρήσιμο είναι ότι έβγαλαν μια εφαρμογή ουσιαστικά για το remote, για το τηλεκοντρόλ, να το πούμε έτσι, μέσα από το iPhone και από το iPad. Αυτό είναι ωραίο δεδομένου ότι μέχρι τώρα υπήρχε και remote για το iTunes, το οποίο βολεύει πάρα πολύ. Έχεις εκεί το Apple TV σου, έχεις εκεί το Mac σου και από τη συσκευή που έχεις στο χέρι σου μπορείς να χειρίζεσαι και τα δύο. Φεύγει λοιπόν και το tvOS και πάμε λίγο στα ουσιαστικά της υπόθεσης. Πάμε λοιπόν στο Mac. Λοιπόν, OS X, μας λένε τέλος στο OS X, το αποχαιρετούμε. Έχουμε μία
καινούργια ονομασία, θα λέγεται Mac OS, επομένως όλα να είναι κάτι OS, κάτι Operating System. iOS, macOS, tvOS, watchOS, τα πάντα. Λοιπόν, macOS. Τέλος, έχουμε χαιρετήσει εδώ και πολλά χρόνια τις γάτες. Snow, Leopard, Lion, Tiger, whatsoever. Πάμε στα γεωγραφικά τοπία. Τώρα λοιπόν έχουμε macOS Sierra. Λοιπόν, macOS Sierra. Λίγες αναβαθμίσεις, εντάξει, δηλαδή Auto Unlock. Τι είναι το Auto Unlock? Έχω μαζί μου το Apple Watch μου. Άμα ξυπνήσω το laptop μου δεν χρειάζεται καν να βάλω password γιατί αναγνωρίζει ότι είμαι εγώ. Εντάξει, κουραφέξαλα. Είπανε τώρα ότι εσωτερικά θα υπάρχουν κάποιες διαφορές που εμείς δεν θα τις καταλαβαίνουμε, οι οποίες προσανατολίζονται σε κάποια πράγματι ωραία κομματάκια, όπως είναι η διευθέτηση του αποθηκευτικού χώρου. Και έδειξε μάλιστα κάτι στατιστικά τα οποία ήταν τρομερά. Δηλαδή ο άλλος από 20 GB ελεύθερα στον υπολογιστή του πλέον είχε 150 GB. Τώρα αν αυτά τα νούμερα ισχύουν και κανονικά σε εμάς θα με εντυπωσιάσει πάρα πολύ. Επίσης είμαι χαρούμενος ότι ο υπολογιστής μου που είναι αγορασμένος το 2011 θα εξακολουθήσει να σηκώνει αυτό το λογισμικό. Επομένως είναι το 5ο ή 6ο λογισμικό που θα έχω σε αυτόν τον υπολογιστή, το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Στο macOS Sierra τώρα το design θα είναι περίπου το ίδιο. Μας είπε κάποια για picture in picture και το οποίο ουσιαστικά τι είναι, διαφημίζει το Vimeo, το οποίο είναι κάτι που πάει να χτυπήσει το YouTube αλλά ούτε καν το πλησιάζει. Και σου λέει ουσιαστικά ότι εκεί θα υπάρχει μια λειτουργία που θα μπορείς να πατάς το κουμπί και αντί να έχεις όλο το παράθυρο, θα σου έχει μόνο το βιντεάκι που ουσιαστικά σε νοιάζει σε μια γωνία. Τώρα εσύ του λες ότι με ένα απλό plugin αυτό μπορείς να το κάνεις και από το YouTube, από οπουδήποτε, αλλά σου λέει ότι γιατί να έχεις plugin αφού στο προσφέρει το ίδιο το λογισμικό. Μετά, κάτι άλλο που μου άρεσε πάρα πολύ, αυτό πραγματικά μου άρεσε, είναι το Universal Clipboard. Τι είναι λοιπόν το Universal Clipboard? Είμαι στο iPhone, στο iPad, στο iPod, κοιτάω κάτι και μου αρέσει πάρα πολύ και λέω πω ρε γαμώτο, γιατί να μην μπορέσω να το περάσω κατευθείαν στο Mac μου. Τι γίνεται λοιπόν, το κάνω highlight, το κάνω copy και μπορώ να το κάνω paste σε οποιαδήποτε συσκευή μου θέλω. Αυτό πραγματικά βοηθάει και οι 5-10 που θα έχετε έρθει σε αυτή την φάση και θα λέτε πω ρε γαμώτο, γιατί να μην μπορώ να το κάνω copy από εδώ και paste εκεί πέρα, σας λύνει τα χέρια. Αυτό μαζί με το hands-off, έτσι λεγότανε, το οποίο είχε βγει πέρσι πρόπερσι, που ουσιαστικά μπορείς να σηκώνεις το τηλέφωνο σου από όλες τις συσκευές ή στο Safari να βλέπεις τι γινόταν στις άλλες συσκευές και τέτοια, μου αρέσει πάρα πολύ. Έτσι έχουν λύσει πάρα πολύ τα χέρια μας. Προχωράμε λοιπόν μετά στο iOS, το οποίο βγήκε και μίλησε για 10 βασικά σημεία. Εντάξει, ήταν της πλάκας και τα 10 βασικά σημεία. Ας μείνουμε όμως στην ουσία των πραγμάτων. Εμένα ποιο μου άρεσε πιο πολύ απ' όλα, αυτό το κομμάτι με την φωτογραφία. Ουσιαστικά τι σου έλεγε? Σου έλεγε ότι τραβάμε τα κέρατά μας από φωτογραφίες, έτσι. Δηλαδή έχουμε χιλιάδες φωτογραφίες. Αυτός τι κάνει τώρα? Θα μπορεί να τις ταξινομεί με βάση πρόσωπα, τοπία γεωγραφικά, αλλά και τοπία ποιοτικά, δηλαδή βουνά, λίμνες, θάλασσες. Και θα σου φτιάχνει μόνος του έτοιμες παρουσιάσεις. Το οποίο είναι τέλειο. Γιατί εγώ πόσες φορές έχω έρθει και έχω τις φωτογραφίες μπροστά μου και να λέω βρήκα τη μία. Κάνω scroll up 1500 φωτογραφίες. Να και οι άλλοι. Ενώ αυτό ουσιαστικά αυτό που σου διαφημίζει είναι ότι θα κάνει όλα sorting μόνος του και θα σου φτιάχνει έτοιμες παρουσιάσεις. Επομένως δεν χρειάζεται να κουραστείς για να βρίσκεις και εσύ fonts, ιστορίες, πώς θα μπαίνουν, πώς θα βγαίνουν, τη μουσική από πίσω. Καλό είναι, σε βοηθάει, σου λύνει τα χέρια, ό,τι πληρώνεις παίρνεις και δικαιολογεί και τα λεφτά του. Μετά, εντάξει, εκεί που με έχασαν λίγο είναι στα μηνύματα. Λοιπόν, στα μηνύματα τι έκαναν? Στα μηνύματα πιστεύω ότι πήραν το κλασικό Αμερικανάκι 15χρονο και του είπανε τι κάνεις με τα μηνύματα? Και αυτό τους απάντησε, το πεθαίνω στα emojis. Ωραία λοιπόν είπανε, εδώ είμαστε. Σου λέει 3 φορές μεγαλύτερα emojis. Θα σου αναγνωρίζει emojis κάτω όταν γράφεις, θα σου λέει μάλλον αυτό θες. Και τώρα, πώς το είπε, emoji later, κάπως έτσι. Δηλαδή θα γράφεις το κείμενο, θα πατάς το κουμπί στα emojis και θα σου λέει αυτή και αυτή η λέξη υπάρχουν σε emojis. Και θα στην πετάει μέσα, θα σου κάνει την αντικατάσταση μόνος του. Και μάλιστα, αυτό στην ώρα που το παρουσίαζε, είπε ότι τα παιδιά της νέας γενιάς δεν θα έχουν καμία ιδέα για το τι εστί αγγλική γλώσσα. Έτσι. Λοιπόν, μετά,
σου πέταξε κάποια πιο γραφικά χαρακτηριστικά, δηλαδή ότι θα μπορείς, άμα είναι κάτι το οποίο σηκώνει ενθουσιασμό, να βγαίνει σαν μεγάλη φούσκα και να ταρακουνάει, θα μπορείς να πετάς πυροτεχνήματα στην οθόνη, να γράφεις χειρόγραφα. Άμα είναι κάτι πολύ συναισθηματικό, θα μπορείς με το αόρατο μελάνι να το βάζεις. Εντάξει, αυτά είναι γελία. Αυτά νομίζω όλοι ξέρουμε ότι προσανατολίζονται τελείως σε εφηβικές ηλικίες. Έτσι. Ότι κάνω τη φιγούρα μου, έχω το iPhone, δεν ξέρω γιατί έχω το iPhone, δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει το iPhone, αλλά κοίτα, αόρατο μελάνι. Τέλος, εδώ είμαστε. Λοιπόν, στα widgets τώρα είναι μια πονεμένη ιστορία για τα iOS τα widgets. Ανέβασαν λίγο το επίπεδο, αλλά δεν είναι καθόλου εκεί που εγώ θα ήθελα να είναι τα widgets. Σου λένε ότι θα έχεις μια πολύ πιο όμορφη οθόνη κλειδώματος, θα έχουν τελείως διαφορετική διευθέτηση, διαφορετική εμφάνιση, εμπλουτίζουν πάρα πολύ το 3D Touch. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ πάρα πολύ το 3D Touch. Δεν ξέρω όσοι έχετε iPhone 6s, 6s Plus, αν το χρησιμοποιείτε όσο εγώ, εμένα μου έχει λύσει τα χέρια. Επομένως μου αρέσει να βλέπω ότι θα εμπλουτίζονται πάρα πολλές εφαρμογές με το 3D Touch. Σου έδειξε λοιπόν ότι οι widgets από εφαρμογές οι οποίες δεν βρίσκονται μόνο στην οθόνη κλειδώματος, θα μπορείς εσύ λοιπόν να παίζεις, δηλαδή έχεις τα μηνύματα στην οθόνη κλειδώματος, θες να έχεις και μια άλλη εφαρμογή στην οθόνη κλειδώματος, απλά κάνεις 3D Touch πάνω στην αυτή την εφαρμογή και λες θέλω αυτά τα widgets να τα έχω και στην οθόνη κλειδώματος. Επομένως αυτό είναι κάτι καλό, σου δίνει μια ευχέρεια. Όχι όσοι θα ήθελες, αλλά είμαστε στο δρόμο προς την ελευθερία εντός εισαγωγικών. Τέλος, θέλω να πω για δύο συγκεκριμένα κομμάτια. Στο τέλος κάθε λογισμικού έλεγε ότι τα πάντα πλέον τα δίνουμε και για τους developers, δηλαδή δίνουμε ανοιχτό το source code. Για όσους δεν ξέρετε, να σας το πω πολύ γρήγορα, είναι ότι όταν μια εταιρεία φτιάχνει ένα οποιοδήποτε λογισμικό και αυτό είναι γραμμένο σε έναν κώδικα, η ίδια η εταιρεία επιλέγει πόσο πολύ από αυτόν τον κώδικα θα θέλει να δίνει στους developers. Πρώτα απ' όλα για λόγο ασφάλειας, έτσι, ότι μπορεί ο καθένας να δει πώς εγώ κωδικοποιώ όλο μου το λογισμικό, επομένως εντός εισαγωγικών hackers ή μπορούν να στοχεύσουν εκεί πέρα. Αλλά αυτό τώρα πώς μπορεί να ερμηνευθεί? Από τη στιγμή που η Apple δεν έδινε ποτέ τίποτα και τώρα λέει πάρτε τα όλα, μήπως απλά, όχι βαριέται, μήπως έχει στερέψει από ιδέες και λέει ότι πάρτε τα, παίξτε εσείς και εμείς μετά θα δούμε τι φτιάξατε, θα δούμε τι αρέσει πιο πολύ και θα το καπηλευτούμε να το βάλουμε σε ένα επόμενο λογισμικό. Κλασική στρατηγική Apple, έτσι. Βλέπω τις 100 εφαρμογές, βλέπω ποιες παίζουν πιο πολύ, τι σου αρέσει στην κάθε εφαρμογή, αυτό ας το βάλω στο λογισμικό μου και εμείς νομίζουμε ότι το λογισμικό είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Και δεύτερον, αυτό που έγινε στο τέλος, εντάξει, παιδομάζωμα, προπαγάνδα full, σου λέει έχουμε φτιάξει μια γλώσσα προγραμματισμού. Έχουμε, ναι, την Swift. Ωραία. Θέλουμε προγραμματισμός να διδάσκεται στα σχολεία. Θέλουμε. Ωραία. Θέλουμε να διδάσκεται σε C++, Java, Python, Unix. Όχι φυσικά. Swift θέλουμε. Επομένως, σε όλα μας τα iPad από εδώ και πέρα θα υπάρχει μέσα ένα παιχνίδι το οποίο θα μαθαίνει στα παιδιά να γράφουν κώδικα μόνο την γλώσσα προγραμματισμού της Apple, την Swift. Επομένως, όταν αυτά τα παιδιά φτάσουν σε ηλικία 15 και πάνω, που θα μπορούν να γράφουν έναν ουσιαστικό κώδικα, θα λένε εγώ έχω μάθει μόνο Swift, νιώθω άνετα στην Swift, επομένως δεν γράφω κώδικα πουθενά αλλού. Και από αυτό λοιπόν τα 100 παιδιά, ζήτημα το 10 με 15% να πει ότι εγώ θέλω να φύγω από αυτό το φράγμα και να δω τις άλλες γλώσσες προγραμματισμού. Και όσοι από εδώ είστε προγραμματιστές ή έχετε φίλο προγραμματιστή, πιστεύω θα συμφωνεί 100% μαζί μου. Recap τώρα. Κλασικό συνέδριο, είχαμε updates, όλα έρχονται λέει το φθινόπωρο για το κοινό, σχεδόν πάντα είμαστε στο 10 με 20 Οκτώβρη, κάπου εκεί έρχονται τα updates. Για ποιο λόγο? Διότι περίπου εκεί έχουμε και το hardware convention, στο οποίο μας λένε τα καινούργια iPads, iPhones, με σκεπτικό να προλάβουν την αγορά των Χριστουγέννων. Σαν συνέδριο, εντάξει, μέτριο ήτανε, δεν είδαμε κάτι wow. Απελευθέρωσαν πολλά πράγματα στους developers, αυτό είπαμε έχει και καλό και κακό. Εμένα, εντάξει, δεν μου έκανε κάτι πολύ μπαμ. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας στα σχόλια, όπως πάντα ιδέες για άλλα βίντεο και θα χαρώ να τα πούμε στα επόμενά μου βίντεο. Τα λέμε λοιπόν, γεια σας.